Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 28 Μαρτίου του 2024. Να ξεκινήσουμε με μια θλιβερή είδηση. Χθες το βράδυ ενημερώθηκα ότι έφυγε από αυτή τη ζωή ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης. Ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης δυστυχώς ήταν ένας Έλληνας διανοούμενος που ακολούθησε μετά από την αποχώρησή του από το Πασόκ μια μοναχική πορεία. Έχει γράψει αρκετά βιβλία, είχε κάνει ένα εκδοτικό οίκο και προωθούσε τα βιβλία του τα τελευταία 20, 25, 30 χρόνια από ό,τι γνωρίζω. Ένας έντιμος άνθρωπος, δεν άγγιξε κρατικό χρήμα, ούτε έμπλεξε στα γνωστά που μπλέκουν συνήθως οι πολιτικοί. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος έπαιξε ρόλο κατά τα λεγόμενά του στη χάραξη και την πραγματοποίηση της Εγνατίας Οδού. Επειδή διάβασα διάφορα, δεν τονώθηκε το τουρκικό εμπόριο από την Εγνατία. Επειδή το παρακολουθούσα το θέμα, ήταν σε εξέλιξη σχέδια να δημιουργηθεί η παρά Εγνατία. Δηλαδή ένας αντίστοιχος αυτοκινητόδρομος που θα πήγαινε από την Ανατολική Θράκη στη Βουλγαρία, από τη Βουλγαρία στα Σκόπια, από τα Σκόπια στην Αλβανία και εκείθεν στις Ιταλικές ακτές της Αδριατικής. Εμείς προλάβαμε και τότε αυτό θα είχε περιθωριοποιήσει την Δυτική Θράκη, τη Μακεδονία, την Ήπειρο. Η Εγνατία Οδός είναι ένα έργο οραματικό που έδωσε πραγματικά άλλες διαστάσεις και στους τόπους από τους οποίους διέρχεται, ωρεοποίησε την Καβάλα, πέρναγαν όλα τα φορτηγά που έρχονταν από το Ιράν, από την Τουρκία, περνούσαν μέσα από την πόλη, ωρεοποίησε την Καβάλα, έδωσε ανάσα σε πόσες πόλεις, ένα έργο πνοής. Λάθος που δεν έβαζαν τόσα χρόνια διόδια γιατί πέρναγαν Τούρκοι, Ιρανοί κτλ. Μπήκαν τα διόδια, θα ξεπληρώσουμε τέλος πάντων αυτό. Επίσης είχε ένα άλλο όραμα να δημιουργηθεί η πόλη Ρωμανία στα Πετρωτά της Ροδόπης νομίζω. Εκεί έχει ανεγερθεί ο ναός του Αγίου Ευγενίου που είναι ακριβές αντίγραφα με τον Άγιο Ευγένιο της Τραπεζούντας και είχε σχεδιαστεί, έκανε προσπάθειες τέλος πάντων να δημιουργηθεί εκεί μια πόλη Ρωμανία που έχει να κάνει με τον οικουμενικό ελληνισμό, με αρχιτεκτονική που να σέβεται την ιστορία και εκεί μια πόλη με λιμάνι, μαρίνα, που θα είχε και αναπτυξιακά χαρακτηριστικά σε ένα τοπίο πραγματικά πολύ όμορφο εκεί στα Πετρωτά. Εκεί να βρίσκουν, αν θέλετε, στέγη και καταφύγιο οι Έλληνες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, της Νότιας Ρωσίας, της Ουκρανίας, αλλά και άλλοι από τον Εύξηνο Πόντο, από τον Μικρασιατικό Πόντο εννοώ, που είναι οι ελληνόφωνοι, οι μουσουλμάνοι. Αυτό θα είχε έναν εξισορροπητικό ρόλο η πόλη της Ρωμανίας σε σχέση με τα ευαίσθητα πληθυσμιακά χαρακτηριστικά της περιοχής της Ροδόπης. Καταλαβαίνετε τι λέω. Δηλαδή, αν γινόταν μια πόλη με 30.000 κατοίκους, που θα ήταν όλοι τους χριστιανοί, αντιλαμβάνεστε ότι θα είχαμε μια ανατροπή των ευαίσθητων δημογραφικών ισορροπιών στην περιοχή και δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Δυστυχώς, το κράτος που έχει έδρα την Αθήνα και δυστυχώς αυτοί που κυβερνούν τη χώρα, που διαχειρίζονται την εξουσία, θεωρούν ότι η Ελλάδα είναι η Αθήνα, ότι περιορίζεται εδώ στην περιοχή που ζουν αυτοί, τα σπίτια τους και τα συμφέροντά τους, δεν αγκάλεσε αυτή την προσπάθεια και έτσι τους ανθρώπους, αντί να τους στείλουμε σε ένα ευπρεπές πολυοδομικό περιβάλλον με οράματα, με ορίζοντες, τους στιβάξαμε σε διάφορες γωνιές δόθε κήθε, τους υποχρεώσαμε, αφού δεν είχαν λύσει οι άνθρωποι, εννοώ τους δεκάδες χιλιάδες Έλληνες που ήρθαν από την πρώην Σοβιετική Ένωση, να πάνε να κτίσουν, να μπουν σε περιπέτειες, να κτίσουν κάποια σε οικόπεδα που δεν είχαν, χωρίς άδειες, να μπουν σε περιπέτειες, έτσι εκεί για να είναι συνέχεια, ενώ το κράτος, προσέξτε, είχε υποχρέωση σε αυτούς τους ανθρώπους να παραχωρήσει
αυτό που είχαν χάσει οι πρόγονοί τους στον Πόντο, την λεγόμενη ανταλλάξιμη περιουσία. Τους έδωσε κάτι ψίχολα, ενώ θα μπορούσε να τους δώσει μια καλύτερη ζωή στην Ρωμανία. Αυτό ήταν το όραμα του Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Ας ελπίσουμε ότι θα βρεθούν άνθρωποι, ιδιαίτερα εκεί στη Θράκη, ότι θα μπορούσε και περιφερειακά να λυθεί το ζήτημα, να πάρει κάποια στιγμή σάρκα και οστά για να ικανοποιηθεί η ψυχή του, τέλος πάντων, αφού δεν μπόρεσε να ικανοποιηθεί εν ζωή. Αυτά για τον Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Να πάμε να δούμε τώρα ένα θέμα το οποίο, τι να πει κανείς, από έκπληξη σε έκπληξη, δυστυχώς δυσάρεστη. Λοιπόν, έχουμε πει ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός πρόκειται να επισκεφθεί την Ουάσιγκτον και να συναντηθεί με τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών Τζο Μπάιντεν και έχει δοθεί μια ημερομηνία, όχι επισήμως, 4 Απριλίου. Και διαβάζω στα διπλωματικά ρεπορτάζ αλλά και πληροφορίες ότι δεν έχει καθοριστεί τι χαρακτήρα θα έχει αυτή η επίσκεψη. Αν θα είναι επίσημη, αν θα είναι στο πλαίσιο της δεξίωσης που δίνει στο Λευκό Οίκο ο εκάστοτε πρόεδρος των ΗΠΑ για να τιμήσει την 25η Μαρτίου, ή αν θα γίνει με άλλο τρόπο. Έγραφε 3 σενάρια κάποιος που... Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, βλέπουμε ότι ορίστηκε η επίσκεψη του Ερντογάν στις 9 Μαΐου, η οποία θα είναι και επίσημη. Προσέξτε, έγραψα κάτι γι' αυτό, προσέξτε γιατί γίνεται, ή μάλλον ένας επιπλέον λόγος για τον οποίο καλείται ο Ερντογάν επίσημα, κάπου σαν αυτοκράτορας, να επισκεφτεί τις ΗΠΑ, όταν ο δικός μας πρωθυπουργός, που η Ελλάδα τα έδωσε όλα στους ΗΠΑ, τι Ζουδαθές, τι Αλεξανδρούπολη θες, τι Λάρισα θες, τι όπλα στην Ουκρανία, τα δώσαμε όλα, εμείς θα πάμε σαν φτωχοί συγγενείς και ο Ερντογάν, που θα δούμε παρακάτω, θα πάει σαν αυτοκράτορας. Για να δούμε τι έγραψε για το θέμα. Ενώ η Ελλάδα βαφκαλίζεται με το υψηλό επίπεδο των ελληνοαμερικανικών σχέσεων και ενώ αδειάζουν οι αποθήκες πυρομαχικών και αποδυναμώνεται το οπλοστάσιο των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, όχι για να υποστηρίξουμε την Κύπρο να εκδιώξει τον τουρκικό στρατό κατοχής από τα κατεχόμενα, αλλά για να υποστηρίξουμε το καθεστώς του Κιέβου να εκδιώξει τα ρωσικά στρατεύματα από το εδάφη της Ουκρανίας. Γι' αυτό αδειάζουμε τις αποθήκες μας. Ενώ η Τουρκία, που κατέχει το 37% της Κύπρου και απειλεί να καταλάβει και το υπόλοιπο, ενώ απειλεί ανοιχτά την Ελλάδα με τη γαλάζια πατρίδα στη γραμμή νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και Θράκη, η Τουρκία λοιπόν, που τηρεί πολιτική και η πίτα σωστή και ο σκύλος χορτάτος έναντι της Ρωσίας, εξασφαλίζοντας πολιτικά και γεωπολιτικά κέρδη, αλλά και οικονομικά κέρδη δεκάδων δισεκατομμυρίων δολαρίων μέσα από τη σχέση της με τη Ρωσία, που συνεχίζονται κανονικά, ενώ με αφορμή το μακελιό στη Μόσχα από τζιχαντιστές τρομοκράτες αποκαλύπτεται ότι η Τουρκία είναι η παγκόσμια βάση υπόθαλψης της Ισλαμικής τρομοκρατίας, ενώ η Τουρκία έχει κάνει προσβλητικές και μάλιστα υβριστικές αναφορές κατά των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής για τη στάση που τηρούν στο κουρδικό στη βορειοανατολική Συρία, ενώ συμβαίνουν όλα αυτά και άλλα πολλά, η ΗΠΑ και συγκεκριμένα ο πρόεδρος Μπάιντεν ανοίγει για πρώτη φορά στη διάρκεια της θητείας του τις πόρτες του Λευκού Οίκου στο στενό φίλο και συνεργάτη του Πούτιν, Ταΐπ Ερντογάν, για μία επίσημη επίσκεψη που αναμένεται να γίνει στις 9 Μαΐου του 2024. Σύμφωνα με δημοσίευμα του Bloomberg, ένας από τους λόγους που ο Ερντογάν θα περάσει την πόρτα του Λευκού Οίκου σαν άρχοντας και όχι σαν φτωχός συγγενής είναι η συνεργασία ΗΠΑ-Τουρκίας στον τομέα της αμυντικής βιομηχανίας, παρακαλώ. Αυτή που κατέστρεψε το καλατοισμένο πολιτικό σύστημα της Ελλάδας, πού να δουν αυτοί να κάνουν Ρωμανία. Αυτοί είχαν αλλού το νου τους. Και ειδικά στον τομέα της παραγωγής πυρομαχικών. Σημειωτέων ότι η Ελλάδα
όταν η Πυρκάλ ήταν στις δόξες της και η Τουρκία δεν μπορούσε να παράξει ούτε στρακαστρούκες, ήταν κορυφαία παραγωγός πυρομαχικών σε ολόκληρο το ΝΑΤΟ και τώρα καταλήξαμε και στον τομέα αυτών να είμαστε ουραγοί. Χθες είπαμε ότι είμαστε πρώτοι τελευταίοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση στην αγοραστική δύναμη μετά τη Βουλγαρία. Γιατί αυτό δεν απασχολεί, δεν είναι πρώτο θέμα στις συζητήσεις μεταξύ των κομμάτων? Γιατί έχουν ευθύνες όλοι τους γι' αυτό. Πάμε να δούμε τώρα τι λέει το Bloomberg. Μια νέα εξέλιξη στη γραμμή Άγκυρας Ουάσιγκτον, όπου πρόσφατα έγιναν βήματα εξομάλυνσης, έχει μπει στην ατζέντα των αμερικανικών μέσων μαζικής ενημέρωσης. Το Bloomberg, ένας από τους κορυφαίους οργανισμούς μέσων μαζικής ενημέρωσης της ΗΠΑ, εστίασε στην προσέγγιση μεταξύ Τουρκίας και ΗΠΑ. Το Bloomberg έγραψε ότι οι ΗΠΑ επικεντρώνονται στην αγορά εκρηκτικών από την Τουρκία, ενώ ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας συνεχίζεται. Ενώ αναφέρθηκε ότι η Τουρκία μπορεί να είναι η χώρα που πουλάει τις περισσότερες οβίδες πυροβολικού στις ΗΠΑ, σημειώθηκε επίσης ότι οι χώρες αντιμετωπίζουν έλλειψη λόγω της παγκόσμιας ζήτησης πυρομαχικών. Οι ΗΠΑ βρίσκονται σε συνομιλίες για να αυξήσουν τις αγορές εκρηκτικών από την Τουρκία, προκειμένου να αυξήσουν την παραγωγή βλημάτων πυροβολικού, καθώς οι σύμμαχοί τους προσπαθούν να στείλουν πυρομαχικά στην Ουκρανία. Δεν υπάρχουν πυρομαχικά. Σύμφωνα με αξιωματούχους που γνωρίζουν τις συνομιλίες ΗΠΑ-Τουρκίας, η προμήθεια της Τουρκίας σε τρινητοτουόλι, γνωστή ως TNT, και νετρουγουανιδίνη, που χρησιμοποιείται ως προωθητικό των βλημάτων και των ρουκετών, θα είναι κρίσιμη σημασίας για την παραγωγή πυρομαχικών 155 χιλιοστών πορτύπου ΝΑΤΟ και δυνητικά, όταν η Τουρκία κάνει εξαγωγή στις ΗΠΑ αυτών των κρίσιμων στοιχείων, θα τριπλασιαστεί η παραγωγή με τις πρώτες ύλες που θα πάρουν από την Τουρκία. Η Τουρκία προορίζεται να γίνει η χώρα που πουλάει τις περισσότερες οβίδες πυροβολικού στις ΗΠΑ. Ο διετής πόλεμος της Ρωσίας στην Ουκρανία έχει προκαλέσει αύξηση της παγκόσμιας ζήτησης πυρομαχικών, ενώ οι δυτικοί σύμμαχοι πιέζουν να προμηθεύσουν πυρομαχικά στο Κίεβο και να αναπληρώσουν τα εξαντλημένα αποθέματά τους. Πρώτα δίνουν από τα δικά τους και μετά λένε να αναπληρώσουν τα δικά τους. Αξιωματούχοι που μίλησαν στο Bloomberg υπό τον όρο της ανωνυμίας δήλωσαν ότι η αύξηση της ζήτησης έχει οδηγήσει σε κατακόρυφη αύξηση των παγκοσμίων παραγγελιών και έχει προκαλέσει πρόβλημα στις αλυσίδες εφοδιασμού στον τομέα της άμυνας, ειδικά σε πρώτες ύλες όπως το TNT. Συνεχίζει το Bloomberg. Η συμφωνία με την Άγκυρα αποκαλύπτει επίσης τη λεπτή ισορροπία μεταξύ των συμμάχων του ΝΑΤΟ, των οποίων οι σχέσεις έχουν ενταθεί λόγω της εισβολής της Ρωσίας και της χρονικής περίοδου που η Τουρκία παρεμπόδιζε τη συμμετοχή της Σουηδίας σε στρατιωτική συμμαχία. Οι ισορροπίες ήταν ευαίσθητες, λεπτές, ακριβώς επειδή η Τουρκία είχε καλές σχέσεις με τη Ρωσία και παρεμπόδιζε την είσοδο της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Ενώ επισημάνθηκε ότι η προγραμματισμένη επίσκεψη του Ερντογάν στο Λευκό Οίκο στις 9 Μαΐου είναι και αυτή κρίσιμη σημασίας, αναφέρθηκαν και τα εξής. Η έγκριση της Τουρκίας για την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ επέτρεψε στην Ουάσιγκτον να παραδώσει στην Άγκυρα αμερικανικής κατασκευής F-16 αξίας 23 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Άνοιξε το δρόμο για την έγκριση της πόλης πολεμικών αεροσκαφών, πυράβλων και βομβών. Η συνεργασία στην παραγωγή πυρομαχικών θα οικοδομηθεί πάνω σε αυτό το πλαίσιο. Δηλαδή, προσέξτε τι κάναμε. Μας έβαλαν να υπογράψουμε το πρωτόκολλο αυτό, τη διακήρυξη των Αθηνών, τι ήταν, για να πάρει το πράσινο φως η Τουρκία, να της υποσχεθούν τα F-16, να πει ναι στη Σουηδία και να χτίσουν πάνω σε αυτό το πλαίσιο και αμυντική συμφωνία Τουρκία-Αμερική. Προσέξτε λοιπόν πώς χρησιμοποιήθηκε η Ελλάδα όχι με 0 κέρδη, με ζημιές και χασούρα. Θα το δείτε αμέσως μετά, με αποδείξεις, όχι στα λόγια. Συνεχίζοντας, το Bloomberg αναφέρει: το Πεντάγωνο ανακοίνωσε στα τέλη Φεβρουαρίου ότι υπέγραψε σύμβαση με την General Dynamics για την κατασκευή 3 μεταλλικών γραμμών βλημάτων 155 χιλιοστών στο Τέξας. Η εταιρεία είπε
ότι η εγκατάσταση του Τέξας προβλέπεται να ξεκινήσει την παραγωγή τον Ιούνιο. Εκεί θα συμμετέχει και τουρκική εταιρεία. Οι γραμμές παραγωγής της τουρκικής αμυντικής εταιρείας Repkon αναμένεται να παράγουν περίπου εκεί το 30% των αμερικανικών βλημάτων πυροβολικού 155 χιλιοστών μέχρι το 2025. Επιπλέον, το Υπουργείο Άμυνας των ΗΠΑ έχει αγοράσει από την Τουρκία απευθείας 116.000 βλήματα πυροβολικού, αλλά δεν τα πήραν από τις αποθήκες του τουρκικού στρατού, τα πήραν από την εταιρεία Arca Defense για παράδοση φέτος και τον επόμενο χρόνο, ενώ αναμένεται να γίνουν και νέες αγορές. Κάνοντας μια δήλωση σχετικά με τις επενδύσεις στο Τέξας και την τουρκική αμυντική βιομηχανία, το Αμερικανικό Πεντάγωνο ανακοίνωσε ότι η συνεργασία με συμμάχους είναι το κλειδί για τη δημιουργία μιας παγκόσμιας αμυντικής βιομηχανικής βάσης. Και λέει ότι ενώ η Ρωσία παράγει 4 εκατομμύρια βλήματα το χρόνο, σχεδιάζουν και οι συμμαχικές χώρες να φτάσουν την παραγωγή τους εκεί. Σας ρωτώ, πού βρίσκεται η Ελλάδα σε όλο αυτό? Για πέστε μου. Όταν έχεις μια κυβέρνηση η οποία 5 χρόνια αντί να ανέβαζε το επίπεδο της αγοραστικής αξίας των Ελλήνων και από πρώτη τελευταία την πήγαινε πέμπτη, 10η ξέρω εγώ στη μέση, 13η, θα έλεγες ότι δώσαμε βαρύτητα στην αγοραστική αξία των Ελλήνων και αφήσαμε πίσω την αμυντική βιομηχανία. Πού είναι η ελληνική αμυντική βιομηχανία? Όταν δίνεις βαρύτητα σε αυτά που εντέλλονται οι Γερμανοί ή οι Αμερικανοί για τη λεγόμενη πράσινη μετάβαση, πράσινα άλογα και τα φουρφούρια που κάνουν εδώ τις ανεμογεννήτριες και όλα αυτά, βέβαια θα γίνεις ουραγός. Η Τουρκία λοιπόν και την πίτα σωστή και το σκύλο χορτάτο, όπως καταλαβαίνετε. Και η Ελλάδα φτωχός συγγενής σαν λιγούρης να περιμένεις απ' έξω να σε δεχθεί εκβιαστικά ο Τζο Μπάιντεν. Και δεν σταματά εδώ η ιστορία. Προσέξτε. Πηγές του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας ανέφεραν ότι μέλη της Επιτροπής Ενόπλων Υπηρεσιών της Βουλής των Αντιπροσώπων, Ενόπλων Δυνάμεων, τον ΗΠΑ, θα επισκεφτούν αύριο Παρασκευή την Άγκυρα, όπως είναι η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας εδώ δηλαδή. Σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, στη συνάντηση που θα έχουν με τον Τούρκο Υπουργό Άμυνας Γιασάρ Γκιουλέρ, αυτός που μας λέει κατάμουτρα, μετά την διακήρυξη των Αθηνών, την υπογραφή της, εμείς λέει θα υπερασπιστούμε μέχρι κεραίας τα συμφέροντα της Τουρκίας στην γαλάζια πατρίδα και στην πατρίδα των εθέρων, των ουρανών. Αυτός. Δεν τον έχουμε καταγγείλει, γιατί έχουμε γίνει συνένοχοι στα εγκλήματα της Τουρκίας και εναντίον της Κύπρου και εναντίον της Ελλάδας. Ο Γιασάρ Γκιουλέρ λοιπόν θα τους δεχτεί και θα θέσει στα 4 μέλη της Αμερικανικής Επιτροπής τις τουρκικές θέσεις για τη διαδικασία προμήθειας και εξυγχρονισμού των τουρκικών F-16 για έργα αμυντικών προμηθειών, για τα οποία κρεμεί η έγκριση από το Κογκρέσο, για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, είναι αυτό που λέμε στο σπίτι του κρεμασμένου δεν μιλούν για σκηνή, η Τουρκία που φιλοξενεί και υποστηρίζει το 100% της παγκόσμιας Ισλαμικής τρομοκρατίας, που κατηγορεί την Αμερική ότι υποστηρίζει τους Κούρδους, άρα υποστηρίζει τρομοκράτες. Θα μιλήσουν λέει και γι' αυτό, την καταπολέμηση της τρομοκρατίας και την υποστήριξη των ΗΠΑ στους Κούρδους της οργάνωσης YPG στη Βόρεια Συρία, οργάνωση την οποία η Άγκυρα συνδέει με το ΠΚΚ που δρά κατά της Τουρκίας. Η Αμερικανική αντιπροσωπεία θα είχε επίσης συνάντηση με τον Χουλουσί Ακάρ, τέος Υπουργό Άμυνας και νυν Πρόεδρο Επιτροπή Άμυνας της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης. Αυτά είναι επίσημα που, όπως τα ανέφερε ο Ζεκί Άκτουρκ, αρχιπλήρχος, εκπρόσωπος του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας. Να προχωρήσουμε στο δεύτερο θέμα μας, να σημειώσουμε λίγο το χρονοδιάγραμμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Ο Έλληνας πρέσβης, ο κύριος Θεόδωρος Μπιζάκης, Έλληνας πρέσβης στην Άγκυρα, μετά το 2019 έδωσε, επειδή ήταν η κορονοϊή, δεν ξέρω και τι άλλο, και η κρίση,
έκανε δεξίωση για την 25η Μαρτίου στην πρεσβεία μας στην Άγκυρα. Και εκεί, επειδή και εμείς καλούσαμε στη Σμύρνη όλους τους, και όταν ήθελαν να υποβαθμίσουν την παρουσία τους οι Τούρκοι, σου έστελναν έναν εκεί κάποιον αξιωματικό από τη στρατιά Αιγαίους, κάποιον αντινομάρχη και τίποτα έτσι λιανούρια. Τα ίδια έκαναν οι Τούρκοι τώρα. Μας έστειλαν στον κύριο Μπιζάκη, τον Υφυπουργό Εμπορίου, για να δω. Ναι. Τον Υφυπουργό Εμπορίου. Τρέχα δηλαδή. Δηλαδή οι Τούρκοι δεν δείχνουν διάθεση να αναγνωρίσουν ότι υπάρχει αναβάθμιση στις ελληνικές σχέσεις. Πατημένοι πάνε, με πατημένο το φρένο προχωράνε. Ο κύριος πρέσβης λοιπόν ο Έλληνας μεταξύ άλλων είπε το εξής: οι διμερείς μας σχέσεις έχουν γνωρίσει διακυμάνσεις. Κατά καιρούς απειλήθηκαν μάλιστα με επικίνδυνο τρόπο και μαζί τους η ασφάλεια και η ειρήνη στην Ανατολική Μεσόγειο, ωστόσο γι' αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό που οι δύο χώρες αποφάσισαν να ακολουθήσουν μια νέα πορεία. Απτή απόδειξη αυτού είναι ότι μετά από διαβουλεύσεις και έγκριση από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ελλάδα θα ενεργοποιήσει μια διαδικασία fast track για τους Τούρκους πολίτες και τις οικογένειάς τους που θέλουν να επισκεφτούν 10 από τα νησιά μας με απευθείας ακτοπλοϊκή σύνδεση με την Τουρκία για 7 ημέρες. Τονίζοντας ότι τα ελληνικά νησιά αποτελούν γέφυρα επικοινωνίας και φιλίας μεταξύ των δύο λαών. Γι' αυτό πρέπει να αποστατικοποιηθούν, σου λέει ο Τούρκος. Τι το θες στο στρατό εκεί? Επανέλαβε επίσης ότι η Ελλάδα υποστηρίζει σταθερά τη διαδικασία ένταξης της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, συμπεριλαμβανομένου του θέματος της διευκόλυνσης διαδικασίας θεωρήσεων εισόδου, ώστε η νέα γενιά της Τουρκίας, οι επιστήμονες, οι επιχειρηματίες, οι φοιτητές να αναπτύξουν στενότερες σχέσεις με την Ευρώπη. Και οι τζιχαντιστές φυσικά να έχουν ευκολότερη πρόσβαση. Δηλαδή, υπό ποια έννοια η Ελλάδα στηρίζει την είσοδο της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Γιατί η Τουρκία που δεν έχει αναγνωρίσει την Κυπριακή Δημοκρατία, η Τουρκία που συνεχίζει να κρατά το 37% της Κύπρου υποκατοχή, η Τουρκία που δεν έχει αναγνωρίσει τη γενοκτονία των Ελλήνων, της Θράκης, του Πόντου και της Μικράς Ασίας, η Τουρκία που διαπράττει εθνοκάθαρση σήμερα που μιλάμε στο Αφρίν, η Τουρκία που δεν έχει ανοίξει τη σχολή της Χάλκης, που έχει εξοντώσει τον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης, της Σύμβρου και της Τενέδου, και η Ελλάδα είναι υπέρ της ανεφόρων εισόδου της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να τους άρουμε και τη βίζα. Και γιατί δεν λέτε μια λέξη για όλα αυτά, υπό την προϋπόθεση ότι, γιατί δεν το λέτε αυτό? Όσο δε για τα 10 νησιά, τα είπαμε, να το στείλουμε. Θα υπάρχει οικονομική τόνωση της οικονομίας και της αγοράς σε αυτά τα νησιά. Υπόψη ότι απέναντι από αυτά τα νησιά, αν μαζέψουμε τον κόσμο, μένουν γύρω στα 10, πάνω από 10 εκατομμύρια κόσμος. Και από αυτούς τα 1-2 εκατομμύρια έχουν και μεγάλη αγοραστική δύναμη. Δηλαδή μπορούν να τα πνίξουν αυτά τα νησιά στα λεφτά. Αντιλαμβάνεστε τι επιπτώσεις θα έχει αυτό? Δηλαδή, εάν οι αγορές των νησιών αυτών συνηθίσουν να ζουν με τα λεφτά από απέναντι, δηλαδή προσανατολιστούν προς τα εκεί. Αν υπάρχει δηλαδή, εάν δημιουργήσουμε εμείς οι ίδιοι οικονομική εξάρτηση των νησιών με τις απέναντι ακτές, έχει σκεφτεί κανείς τι επιπτώσεις μπορεί να έχει μια τέτοια εξέλιξη, πολιτικές επιπτώσεις εννοώ, στους ανθρώπους, στους κατοίκους των νησιών? Δηλαδή αυτό θα μπορούσε να γίνει όταν το κέντρο, η πρωτεύουσα, η Αθήνα, είχε εξαντλήσει όλες τις δυνατότητες που έχει για να ενισχύσει αυτά τα νησιά οικονομικά, να τονώσει την οικονομία τους, όταν είχε εξαντλήσει όλες τις δυνατότητες που έχει μέσω Βρυξελών να τονώσει την οικονομία τους, και μετά βάλε και το κερασάκι στην τούρτα, φέρε και τους Τούρκους. Όταν όμως έχεις αφήσει αυτά τα νησιά, με πολλά από αυτά σχεδόν στην τύχη τους, να αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα και δουν ως σανίδα σωτηρίας τον Τούρκο τουρίστα, για βάλτε με το μυαλό σου να δουλέψει. Τι θα συμβαίνει αυτό μετά από 10 χρόνια? Το έχει σκεφτεί κανένας? Λοιπόν, ο κύριος πρέσβης, εν τω μεταξύ,
τόνισε ότι είναι σημαντικές οι επισκέψεις υψηλού επίπεδου και η αναμενόμενη επίσκεψη Μητσοτάκη. Είπαμε ότι ο Υφυπουργός Εμπορίου της Τουρκίας, Μουσταφά Τζουτζού, εκπροσώπησε την τουρκική κυβέρνηση. Κάλυψαν το θέμα η Daily Sabah, νομίζω η Μιλιέτ και άλλες εφημερίδες, και είπαν τι είπε ο ένας και τι είπε ο άλλος, και προτού στεγνώσει η Μελάνη με όλα αυτά, πάρε τώρα τη Ναύτεξ και τη Σνόταμ από την Τουρκία. Με την Ναύτεξ 0330 κάθετος 24 που εξέδωσε αργά το βράδυ της Τετάρτης, χθες βράδυ, η Τουρκία από το σταθμό της Σμύρνης, παρανόμως μπορείς να βγάζεις Ναύτεξ εκεί που είναι τα αναγνωρισμένα όρια σου, όχι μέσα στην ελληνικό FIR και ό,τι βρίσκεται από κάτω. Λοιπόν, άρα με την Ναύτεξ αυτή, που εξέδωσε ο σταθμός της Σμύρνης, δεσμεύεται μία μεγάλη περιοχή στην καρδιά του Αιγαίου για αεροναυτικές ασκήσεις την Παρασκευή. Φτάνουν μέχρι την Εύβοια. Όλο αυτό μια ζώνη κόβουν στη μέση του Αιγαίο. Εγκαρσίως. Πάμε. Αυτή η τακτική συνεχίζεται, ενώ είναι σε εξέλιξη η διαδικασία ελληνοτουρκικής προσέγγισης και είναι σε φάση προετοιμασίας η επίσκεψη Μητσοτάκη στην Άγκυρα το Μάιο. Η περιοχή αυτή εκτείνεται μεταξύ Άνδρου, Τίνου, Ικαρίας και Χιού. Μέχρι την Τίνο έφτασαν. Σας είπα, είναι λίγο ανατολικά από την Εύβοια. Και υπάγεται αυτή η περιοχή στην ελληνική περιοχή έκδοσης Ναύτεξ του σταθμού της Λίμνου. Δεν μας λογαριάζουν. Δεν μας λογαριάζουν. Συγχρόνως η Τουρκία εξέδωσε ακόμα μία Ναύτεξ, προσέξτε εδώ και ακούστε λέξη-λέξη, με την οποία βάσει πρακτικής που εγγενίασε τους τελευταίους 2 μήνες μόλον, μετά την υπογραφή της διακήρυξης φιλίας των Αθηνών, υπενθυμίζει ότι τα νησιά Άγιος Ευστράτιος, Λίμνος, Μυτιλήνη, Χίος, Ικαρία, Σάμος, Αστυπάλαια, Ρόδος, Χάλκη, Κάρπαθος, Κάσος, Στήλος, Νήσερος, Κάλυμνος, Λέρος, Πάτμος, Λειψή, Σήμη, Κος και Καστελόριζο είναι σε αποστρατικοποιημένο καθεστώς και καμία στρατιωτική δραστηριότητα δεν πρέπει να πραγματοποιείται όχι μόνο πάνω στα νησιά και εντός των χωρικών τους υδάτων. Πάρτε τα. Συνεχίστε αυτό το βιολί και εσύ, κύριε πρέσβη, να έχεις το κεφάλι σου μέσα στην άμμο, να μας δουλεύεις όλους τους Έλληνες με αυτά που λες στους Τούρκους. Πάρτε να τώρα την Ναύτεξ και τι την κάνεις, για πες μου, ρολό. Προσέξτε τώρα, δεν φτάνει μόνο αυτό. Η τουρκική Ναύτεξ προειδοποιεί ότι κατά περιόδους οι αναγγελίες που εκπέμπονται από κάποιους σταθμούς, κάποιοι σταθμοί είναι οι νόμιμοι σταθμοί της Ελλάδας, για στρατιωτικές δραστηριότητες σε περιοχές που περιλαμβάνουν τα χωρικά ύδατα των προαναφερθέντων νησιών, πιθανόν θέτουν σε κίνδυνο την ασφάλεια της ναυσιπλοείας και παραβιάζουν τις διεθνείς συνθήκες. Συνιστάται προσοχή έναντι τέτοιων δραστηριοτήτων που πιθανόν υπονομεύουν την ασφάλεια της ναυσιπλοείας. Αν υπήρχε κανονική κυβέρνηση, θα τους κατήγγειλε αυτούς, θα τους έλεγε πάρτε αυτήν την Ναύτεξ, κάντε την ρολό και βάλτε την στο ράφι. Μην πω τίποτα άλλο. Εντάξει, και τελειώσαμε, δεν υπάρχει καμία συζήτηση. Επίσης, μέσα του συστήματος έκδοσης NOTAMS δεν έχει σταματήσει τις τελευταίες εβδομάδες μια κανονική μάχη σε εισαγωγικά εκ μέρους της Τουρκίας, που όχι μόνο αμφισβητεί την άσκηση αρμοδιοτήτων της Ελλάδας εντός του FIR Αθηνών, άκουσον, αλλά αμφισβητεί το εύρος του ελληνικού εναέριου χώρου των 10 ναυτικών μιλίων, ενώ θέτει μέσω αυτού του διάβλου θέμα και αποστατικοποίηση των νησιών. Εντάξει, πέστε μου τώρα εσείς πού είναι η λογική της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Όταν σου τα κάνει αυτό ο Τούρκος, τι σημαίνει? Ελληνοτουρκική προσέγγιση με όρους άγκυρας, κύριοι. Και αν θέλετε. Και εμείς τα καταπίνουμε και βγαίνει ο πρέσβης και κάνει τις δηλώσεις που διάβασα, που
που σας είπα πριν από λίγο. Πάμε στο επόμενο θέμα. Η Επιτροπή Άμυνας της Βουλής των Αντιπροσώπων στην Κύπρο, έτσι λέγεται, κατάλοιπα βρετανικά, επισκέφθηκε την Ελλάδα και είχε συνάντηση με τον Υφυπουργό Εθνικής Άμυνας Ιωάννη Κεφαλογιάννη. Σε αυτή τη συνάντηση ο κύριος Κεφαλογιάννης υπογράμμισε ότι η Ελλάδα και η Κύπρος θα συνεχίσουν να εργάζονται με συνέπεια και αξιοπιστία με βάση το διεθνές δίκαιο για την ενίσχυση της ασφάλειας, της ειρήνης και της σταθερότητας στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Για τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής, κύριε Κεφαλογιάννη, είσαι και από ένδοξη οικογένεια των Ανογείων. Δεν θα πούμε τίποτα για το στρατό κατοχής, ότι πρέπει να φύγει από το νησί? Όχι. Με τη δήλωση αυτή τι λέτε, ότι τα δέχεστε? Στη συνάντηση παραβρέθηκαν ο πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Μαρίνος Σιζόπουλος και οι βουλευτές μέλη της Γιώργος Κάρουλας, Βαλεντίνος Φακοντής, Πάνος Μιλωνάς, Αλέκος Τρεφωνίδης και η γραμματέα της Επιτροπής Όλγα Παλάτο. Στη συνάντηση συμμετείχε ο κύριος Σταύρος Αυγουστίδης, πρέσβης της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Αθήνα. Τώρα, το Σάββατο πρόκειται να αναχωρήσει, να αποπλεύσει από τη Λάρνακα το δεύτερο πλοίο μεταφοράς ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα. Γιατί άργησε? Γιατί το πρώτο, το Open Arms, είχε πάρει μία εξέδρα πάνω στην οποία ξεφόρτωναν την ανθρωπιστική βοήθεια και την έβγαζαν στην ακτή, η οποία είχε πάθει κάποιες ζημιές, την έφεραν, την επιδιόρθωσαν και τώρα θα πάει η πλατφόρμα και θα μείνει εκεί για να γίνει πιο γρήγορα η μεταφορά βοήθειας. Βάσει των πληροφοριών του Κυπριακού Πρακτορείου Ειδήσεων, το ταξίδι του πλοίου Τζένιφερ, το οποίο θα είναι το δεύτερο πλοίο που θα μεταφέρει ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα στο πλαίσιο του σχεδίου Αμάλθεια, θα διαρκέσει περίπου 3 ημέρες. Το πλοίο θα μεταφέρει και την πλατφόρμα, όπως είπαμε, και τα δύο πλοία. Το Open Arms, το οποίο πραγματοποίησε το πρώτο ταξίδι μεταφοράς, και το Jennifer είναι μέρος των αποστολών που διοργανώνει η μη κυβερνητική οργάνωση World Central Kitchen. Τώρα, προσέξτε. Έχουμε πει ξανά, σας διάβασα εδώ ένα άρθρο του Μάριου Ευρυδιάδη, πριν από μια εβδομάδα περίπου, ο οποίος εξηγούσε πώς επί Σπύρου Κυπριανού, που ήταν κόκκινο πανί για τους Αμερικανούς, ούτε ήθελαν να τον δουν, τότε η Κύπρος, με πρωτοβουλία του Μάριου Ευρυδιάδη, που ήταν τότε στο γραφείο τύπου της Κυπριακής Πρεσβείας στην Ουάσιγκτον, έδωσαν και πάλι το λιμάνι της Λάρνακας και μετέφεραν και τότε ανθρωπιστική βοήθεια, και μετά από αυτό ο ίδιος ο Κάσπαρ Βάινμπεργκερ πήρε τηλέφωνο τον Υπουργό Άμυνας της Κύπρου, που τότε τους είχαν για του Κλώτσου και του Μπάτσου τους δικούς μας, και τότε του έστρωσαν κόκκινο χαλί όταν πήγε στο Πεντάγωνο, και τότε άνοιξε η πόρτα του Λευκού Οίκου και για τον Κυπριανό, που δεν ήθελαν ούτε να τον δουν οι Αμερικανοί. Για να δούμε τι ρόλο παίζει η πολιτική. Ότι η πολιτική, όταν την ασκείς σωστά και με όρους υπηρεσίας και προστασίας, υπηρεσίας των εθνικών συμφερόντων και προστασίας των εθνικών μας δικαίων, τότε είναι ισχυρότερη και από τα πυρηνικά όπλα. Είπαμε λοιπόν ότι και τώρα με την Αμάλθεια αναβαθμίζεται η Κυπριακή Δημοκρατία. Εκπρόσωποι 40 χωρών συμμετείχαν στη σύσκεψη που έγινε την προηγούμενη Πέμπτη. 40 χωρών στη Λευκοσία. Και φυσικά επιστολή του ιδίου Biden προς τον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, τον Νίκο Χριστοδουλίδη. Και είχαμε πει εδώ σε αυτή την εκπομπή ότι οι επιθετικές δηλώσεις Ερντογάν να παίρναμε ολόκληρη την Κύπρο οφείλονται ακριβώς αυτό, στο γεγονός ότι ενισχύεται η διεθνής ταυτότητα και παρουσία της Κυπριακής Δημοκρατίας μέσα από την Αμάλθεια. Προσέξτε τι κάνουν τώρα. Τι λέει ο λαός μας? Να ήταν η ζήλια ψώρα. Για να δούμε. 2 νέα πλοία παρουσίασε η τουρκική υπηρεσία ΜΚΟ. Τι υπηρεσία? Μυστική υπηρεσία δηλαδή. Ίδρυμα ανθρωπιστικής αρρωγής, με τα οποία θα μεταφέρει ανθρωπιστική βοήθεια απευθείας στη Γάζα,
όπου οι Παλαιστίνοι διαβιώνουν κάτω από τη σκιά του λοιμού σχεδόν 6 μήνες μετά την έναρξη του πολέμου. Ξέρετε ποιο είναι αυτό το Ίδρυμα Ανθρωπιστικής Αρρωγής? Καταρχάς, επειδή το παρακολουθώ και ξέρω τι ακριβώς είναι και τις σχέσεις του με τις μυστικές υπηρεσίες, είναι η ΜΚΟ που έστειλε το Μαβί Μαρμαρά το 2010, αν δεν κάνω λάθος. Τότε που είχαμε 9 νεκρούς. Και τότε τα μέλη του πληρώματος εκπαιδεύτηκαν από Τούρκους βατραχανθρώπους για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν μία επίθεση, που σημαίνει ότι ήταν μία επιχείρηση όχι μη κυβερνητικής οργάνωσης του τουρκικού κράτους, που χρησιμοποίησε αυτήν την οργάνωση παραβάν που λέγεται Ίδρυμα Ανθρωπιστικής Αρρωγής. Τώρα λοιπόν, επειδή είδαν ότι η Κυπριακή Δημοκρατία εμφανίζεται, κάνουν ρελάνς και στέλνει απευθείας η Τουρκία στη Γάζα. Περιμένετε. Ο πρόεδρος του Ιδρύματος αυτού, Μπουλέντ Γκιλτερίμ, είναι μια φάτσα, ένας Ισλαμοφασίστας. Μην το δείτε, μπορεί το βράδυ να έχετε εφιάλτες. Μην δείτε τη φάτσα του. Κόκκινα τα μάτια του, προσωποποιημένος ο διάβολος, δεν κάνω πλάκα. Χτυπήστε στο διαδίκτυο και δείτε. Ο πρόεδρος λοιπόν της ΜΚΟ επιθεώρησε στο λιμάνι της Κωνσταντινούπολης τα νέα πλοία που αγοράστηκαν για το πρόγραμμα βοήθειας στη Γάζα, που τιτλοφορείται Διεθνής Στολίσκος Ελευθερίας. Η Τουρκία και η Ελευθερία. Εντάξει. Το ένα από αυτά, το Ανατολού, έχει χωρητικότητα 5.500 τόνων. Μεγάλη χωρητικότητα. Και θα φορτωθεί με διάφορα είδη ανθρωπιστικής βοήθειας, ενώ το άλλο θα μεταφέρει προσωπικό, μεταξύ των οποίων και γιατρούς. Δεν είναι γνωστό πότε θα αποπλεύσουν τα πλοία για τη Γάζα, πού και πώς θα μεταφέρουν τη βοήθεια και ποια θα είναι η αντίδραση του Ισραήλ. Πώς το ακούσαμε το πράγμα? Να ήτανε η ζήλια ψώρα. Το θέμα της διακίνησης ανθρωπιστικής βοήθειας από την Αίγυπτο ή από όπου αλλού στη Γάζα είναι τεράστιο θέμα. Απασχολεί τις ΗΠΑ, τον ΟΗΕ και το Διεθνές Δικαστήριο τώρα του ΟΗΕ. Με έγκλημα, θα δείτε παρακάτω. Έλα ρε. Λοιπόν, με έγκλημα πολέμου θα ισοδυναμούσε ενδεχόμενη πρόθεση του Ισραήλ να χρησιμοποιήσει την πείνα ως πολεμικό όπλο στη Γάζα. Δήλωσε ο ανώτερος αξιωματούχος του ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα, Φόλκερ Τούρκ. Έδωσε συνέντευξη στο BBC και δήλωσε ότι ένα τέτοιο σενάριο θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως εύλογο κατά τη διάρκεια του πολέμου που βρίσκεται σε εξέλιξη. Και είπε ότι από τα στοιχεία που έχουν προκύψει, το Ισραήλ επιβραδύνει ή αρνείται την παροχή βοήθειας στους Παλαιστίνιους της Γάζας. Όλοι οι συνάδελφοί μου συνεχώς μας λένε πως υπάρχει πολλή γραφειοκρατία. Υπάρχουν εμπόδια, υπάρχουν προσκόμματα. Το Ισραήλ φέρει την ευθύνη σε σημαντικό βαθμό, είπε ο Τούρκ. Αυτό εγείρει το ερώτημα, με όλους τους περιορισμούς που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, κατά πόσο υπάρχει ένας εύλογος ισχυρισμός που μπορεί να γίνει ότι η πείνα είναι ή μπορεί να χρησιμοποιείται ως όπλο πολέμου. Από την πλευρά του Υπουργός Οικονομίας του Ισραήλ, Νίρ Μπαρκάτ, που είναι από τα δυνατά στελέχη του Λικούντ, του κόμματος του Νετανιάχου, απέρριψε τις προειδοποιήσεις του Τούρκ ως απόλυτη ανοησία, κάτι εντελώς ανεύθυνο να υποθεί. Όπως και οι συνάδελφοί του στο Υπουργικό Συμβούλιο, ο Μπαρκάτ επέμεινε ότι το Ισραήλ επιτρέπει όλη τη βοήθεια που πρόσφεραν οι ΗΠΑ και ο υπόλοιπος κόσμος να περνάει στη Γάζα. Τώρα, για κρατηθείτε, για προσέξτε. Και ενώ οι ΗΠΑ παίρνουν αποστάσεις από το Ισραήλ, η Ιρλανδία παρεμβαίνει στην υπόθεση στην προσφυγή της Νότιας Αφρικής που έστειλε το Ισραήλ στο Διεθνές Δικαστήριο με την κατηγορία της γενοκτονίας. Η Ιρλανδία λοιπόν υποστηρίζει την προσπάθεια να συμπεριληφθεί στον ορισμό της γενοκτονίας το μπλοκάρισμα της ανθρωπιστικής βοήθειας, όπως υποστήριξε ο Ιρλανδός υπέξ Μάικλ Μαρτίν. Η Ιρλανδική κυβέρνηση θα παρέμβει στην υπόθεση της Νότιας Αφρικής και θα υποστηρίξει ότι ο περιορισμός των τροφίμων και άλλων βασικών ειδών στη Γάζα μπορεί να συνιστά πρόθεση γενοκτονίας.
Πιστεύουμε ότι υπάρχει μια βάση σε αυτό, δεδομένου του τρόπου διεξαγωγής αυτού του πολέμου. Θα καλέσουμε το δικαστήριο να εξετάσει το θέμα της διεύρυνσης του τρόπου με το οποίο μπορεί να προσδιοριστεί εάν έχει γίνει γενοκτονία ή όχι, με βάση τη συλλογική τιμωρία ενός ολόκληρου πληθυσμού, είπε ο Ιρλανδός υπέξ, υποστηρίζοντας ότι ο μισός πληθυσμός της Γάζας είναι αντιμέτωπος με λοιμό και πως το 100% αντιμετωπίζει επισιτιστική ανασφάλεια. Και εκεί λέγονται διάφορα. Πάντως, περνάμε τώρα στις επιχειρήσεις. Η Γάζα παραμένει θέατρο σφοδρών αεροπορικών βομβαρδισμών. Οι Παλαιστίνοι κάνουν λόγο για 66 νεκρούς στη Γάζα κατά τη διάρκεια της νύχτας, Τετάρτης προς Πέμπτη, από αεροπορικά πλήγματα που έγιναν στα περίχωρα της Γάζας και στη Χαν Ιουνίς. Ο Ισραηλινός στρατός συνεχίζει την επιχείρηση σε συγκρότημα του νοσοκομείου Αλ-Σίφα στην πόλη της Γάζας, ενώ στη Χαν Ιουνίς μονάδες του Ισραηλινού στρατού διεξάγουν επιχειρήσεις στον τομέα που βρίσκονται τα νοσοκομεία Αλ-Νάσερ και Αλ-Αμάλ, το οποίο έπαψε εντελώς να λειτουργεί. Θεωρούν ότι οι συνεχιζόμενοι αεροπορικοί βομβαρδισμοί μπορεί να είναι προήμια της επιχείρησης εισβολής του Ισραηλινού στρατού στη Ράφα. Πάντως, οι ΗΠΑ επιμένουν να προειδοποιούν εναντίον νέων μαζικών απολειών ζώων αμάχων και της περαιτέρω απομόνωσης του Ισραήλ και προτείνουν εναλλακτικές στη χερσαία επιχείρηση στη Γάζα. Προτείνουν επιλογές όπως στοχευμένα πλήγματα εναντίον ηγετών της Χαμάς. Τώρα, είπαμε ότι αναχώρησε η Ισραηλινή αντιπροσωπεία από το Κατάρ, από την Ντόχα. Γίνονται προσπάθειες να επιστρέψει, να οριστεί νέα ημερομηνία επανέναρξης των συνομιλιών. Μήνυμα με αποδέκτη τη Χαμάς είναι κατά τον Ισραηλινό πρόεδρο Νετανιάχου η ακύρωση της προγραμματισμένης επίσκεψης υψηλόβαθμης Ισραηλινής αντιπροσωπείας στη ΣΥΠΑ. Είπε ότι εμείς δεν δώσαμε μήνυμα, δεν ήταν δηλαδή κίνηση δυσφορίας προς τη ΣΥΠΑ, το μήνυμα το δώσαμε στη Χαμάς ότι εμείς δεν πάμε να συμφωνήσουμε με την Αμερική, θα σας επιτεθούμε μόνοι μας. Όμως διαβάζω ότι τώρα ήθελαν να δικαιολογήσουν την επαναχώρηση μάλλον, ότι σκέφτονται να ορίσουν νέα ημερομηνία για να αναχωρήσει τελικώς η αντιπροσωπεία να πάει στην Ουάσιγκτον να συζητήσουν το θέμα της στρατηγικής που θα ακολουθεί στο θέμα της Ράφα από τον Ισραηλινό στρατό και θα έχει την έγκριση των ΗΠΑ. Το γραφείο του Ισραηλινού Πρωθυπουργού ενημέρωσε το Λευκό Οίκο ότι επιθυμεί επαναπρογραμματισμό της συνάντησης με αντικείμενο τη σχεδιαζόμενη στρατιωτική επιχείρηση στη Ράφα. Μεταδίδει το δίκτυο NBC επικαλούμενο κορυφαίο Αμερικανό αξιωματούχο. Σύμφωνα με πληροφορίες του NBC, αξιωματούχοι των κυβερνήσεων ΗΠΑ και Ισραήλ αναζητούν ήδη ημερομηνία για τη συνάντηση. Έχουμε πει χθες, το είπαμε αν και βιαστικά, ότι το Ιράν που μέσα από αυτόν τον πόλεμο προσπαθεί με αγωνές, με ρουκέτες, με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με ό,τι άλλο, προσπαθεί να ανοίξει χώρο για τον εαυτό του στην περιοχή την ευρύτερη και να ασκεί επιρροή με τις δυνάμεις του λεγόμενου άξονα της αντίστασης, θεωρεί ότι αυτός ο πόλεμος, επειδή οδηγεί στην αποδυνάμωση της επιρροής που ασκεί ή επιδιώκει να ασκήσει η Ουάσιγκτον στην περιοχή, ότι θα δρομολογήσει εξελίξεις αυτός ο πόλεμος που μπορεί να επηρεάσουν και το παγκόσμιο σύστημα ισορροπιών. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό στέκει, αλλά εν πάση περιπτώσει μεταφέρω αυτό που λέει. Άρα το Ιράν όντως προσπαθεί να κάνει πράγματα στην περιοχή, είναι δηλαδή ένα κέντρο εξουσίας που πιστεύω ότι όλοι πρέπει να το λαμβάνουν υπόψη των ΗΠΑ συμπεριλαμβανομένων. Ο Νασέρ Κανάνι, εκπρόσωπος του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών, έγραψε στο X, στο Twitter: «Ο πόλεμος που στοχεύει νοσοκομεία και ιατρικά κέντρα στη λωρίδα της Γάζας είναι ένα θλιβερό και οδυνηρό μέρος της διαδικασίας εγκλημάτων πολέμου του», λέει, χαρακτηρίζει το Ισραήλ με έναν τρόπο που δεν... Επίσης, αναφορές αναφέρουν ότι από την αρχή του πολέμου κατά της λωρίδας της Γάζας μέχρι σήμερα,
Το Ισραήλ έχει επιτεθεί σε 33 νοσοκομεία που δεν είναι πλέον σε θέση να παρέχουν ιατρικές υπηρεσίες. Καταγγέλει δηλαδή το Ιράν τις επιθέσεις του Ισραήλ σε δομές υγειονομικού. Το Ιράκ υπογράφει 5ετή συμφωνία φυσικού αερίου με το Ιράν. Η National Iranian Gas θα παρέχει στο Ιράκ 50 εκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου την ημέρα. Το αέριο θα χρησιμοποιηθεί από το Ιράκ για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας που έχει μεγάλη ζήτηση στο Ιράκ. Bloomberg. Οι Ηνωμένες Πολιτείες απέτυχαν να σταματήσουν τις επιθέσεις σε φορτηγά και πολεμικά πλοία στην Ερυθρά Θάλασσα από τους Χούθι. Η αποτυχία λοιπόν να νικήσουν, ο πιο προηγμένος στρατός να νικήσει τους Χούθι, είναι κάτι που πρέπει να καταγραφεί. Τα ακριβά όπλα των ΗΠΑ δεν σταμάτησαν τις επιθέσεις των Χούθι σε πλοία. Παρά τον ακριβό στρατιωτικό εξοπλισμό που οι ΗΠΑ και οι σύμμαχοί τους έχουν ρίξει βροχή πάνω στους Χούθι, δεν κατάφεραν να σταματήσουν τις επιθέσεις που γίνονται σε καθημερινή βάση. Σημειώνεται ότι οι μεγαλύτερες ναυτιλιακές εταιρείες του κόσμου συνεχίζουν να αποφεύγουν το δρομολόγιο που κάποτε μετέφερε το 15% του παγκοσμίου εμπορίου. Ο αριθμός των πλοίων που διέρχονται από την Νότια Ερυθρά Θάλασσα έχει μειωθεί κατά 70% από τις αρχές Δεκεμβρίου. Σύμφωνα με το Associated Press, δορυφορικές εικόνες έδειξαν την κατασκευή ενός νέου διαδρόμου, νέο αεροδρόμιο δηλαδή, στο νησί Αμπτέλ Κουρί, που βρίσκεται κοντά στο νησί Σοκότρα, στον κόλπο του Άντεν. Δεν αναφέρεται ποιος βρίσκεται πίσω, μάλλον βρίσκονται τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Αν δείτε το χάρτη το Σοκότρα, καταρχάς είναι ένας καταπληκτικός τόπος. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα θέλουν να έχουν, είχα διαβάσει ότι έχουν παρουσία εκεί, τώρα φαίνεται ότι θα κάνουν και μία αεροπορική βάση. Και εδώ έχουμε ανακατατάξεις στα λιμάνια της Κεντρικής και της Ανατολικής Μεσογείου. Μετά από τα κτυπήματα των Χούθι, το Ιταλικό λιμάνι Τάουρο έχει μείωση που αγγίζει το 18%. Ο Πειραιάς μείωση που αγγίζει το 30%. Το λιμάνι της Μάλτας μείωση 25%. Όπως βλέπουμε, μια στρατιωτική δύναμη που δεν ανήκει σε κράτος, αντάρτες λέγονται, δεν είναι ακριβώς αντάρτες, έχει τέτοια οπλικά συστήματα που μπορεί να επηρεάζει το παγκόσμιο εμπόριο και την παγκόσμια οικονομία. Δηλαδή όπλα που δεν έχει η Ελλάδα, μια σημαντική δύναμη στη Μεσόγειο, τα έχουν οι Χούθι, που δεν έχουν κράτος. Για βγάλει τα συμπεράσματα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, πάμε. Λοιπόν, οι περισσότεροι Αμερικανοί καταδικάζουν τον πόλεμο του Ισραήλ εναντίον της Χαμάς. Σύμφωνα με την εφημερίδα The Hill της Βοστόνης, η υποστήριξή τους μειώθηκε από 50% που ήταν το Νοέμβριο στο 36% το Μάρτιο, τώρα αυτό το μήνα. Σύμφωνα με νέα δημοσκόπηση της Gallup. Αντίθετα, όσοι αποδοκιμάζουν τις στρατιωτικές ενέργειες του Ισραήλ αυξήθηκαν από 45% το Νοέμβριο σε 55% το Μάρτιο. Ωστόσο, οι διαδηλωτές που ζητούν κατάπαυση του πυρός και προστασία των ζωών των Παλαιστινίων έχουν γίνει συνηθισμένο φαινόμενο στη ΣΥΠΑ. Η κυβέρνηση Biden κατά πάσα πιθανότητα, επειδή διαβάζουν τις δημοσκοπήσεις, γι' αυτό αποφάσισε την αποχή που θεωρείται μία ενέργεια πρωτοφανής για τα δεδομένα των Αμερικανο-Ισραηλινών σχέσεων. Και μετά από αυτό, η Ανέλ Σελίν, υπάλληλος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ, παραιτήθηκε διαμαρτυρώμενη για την πολιτική της κυβέρνησης Τζο Μπάιντεν στη Γάζα και την συνεχιζόμενη αποστολή όπλων στο Ισραήλ. Ο κύριος λόγος της παραίτησής μου ήταν ότι δεν ήθελα πλέον να έχω καμία σχέση με αυτήν την κυβέρνηση. Καλά, είπε απίστευτα λόγια τώρα, δεν μπορώ να τα πω όλα.
Ο κύριος λόγος της παραίτησής μου, ναι, έχω μια μικρή κόρη, δεν είναι καν 2 ετών. Αν μια μέρα μάθει και με ρωτήσει επειδή εργάζομαι στο State Department, θέλω να μπορέσω να της πω ότι έκανα το καλύτερο δυνατό με την παραίτησή μου. Λέει λοιπόν, σημείωσε ότι το Υπουργείο Εξωτερικών γνωρίζει πολλά στοιχεία ότι το Ισραήλ παραβίασε το διεθνές δίκαιο στις επιθέσεις του στη Γάζα. Οι νόμοι είναι σαφείς εδώ και έχουμε αποδείξεις, αλλά οι λεπτομέρειες δεν τηρούνται. Δηλώνοντας ότι τα αποδεικτικά στοιχεία και τα αποτελέσματα της επανεξέτασης που εξετάστηκαν από το Υπουργείο θα κοινοποιηθούν στο κοινό μόνο όταν το ζητήσει ο Λευκός Οίκος, η Σελήνη είπε: κάποια άλλα πράγματα που συμβαίνουν στο Υπουργείο Εξωτερικών δεν θα αποκαλυφθούν έως ότου ο Λευκός Οίκος είναι έτοιμος να ακολουθήσει μια διαφορετική γραμμή. Είμαι ευτυχής που βλέπω αυτή τη μικρή αλλαγή και είπε την αποχή από την ψηφοφορία, αλλά δεν έχει αυτό καμία διαφορά στους ανθρώπους στη Γάζα. Είναι ένα πολύ μικρό βήμα και καθυστερημένο. Έγραψε επιστολή: παρετούμε από τη θέση μας στο Υπουργείο Εξωτερικών επειδή δεν μπορώ να υπηρετήσω μια κυβέρνηση που κάνει αυτές τις σφαγές που προκαλούνται από το Ισραήλ. Ως υπερασπιστής των ανθρωπίνων δικαιωμάτων παρετούμε από τη θέση μου το Υπουργείο Εξωτερικών. Και την κατήγγειλε το 2023 ο Τζον Πολ, είχε παραιτηθεί και αυτός για τους ίδιους λόγους από το Υπουργείο Εξωτερικών. Το θέμα των εκτρώσεων στις ΗΠΑ παίζει μεγάλο ρόλο, το εκμεταλλεύονται και το προβάλλουν οι Δημοκρατικοί και ο Τζο Μπάιντεν, το επιτελείο του, εναντίον του Τραμπ. Τώρα, έχουν σήμερα εκδήλωση στη Νέα Υόρκη, στην οποία συμμετέχουν οι Μπάρακ Ομπάμα και Μπιλ Κλίντον, που έχουν, ο Ομπάμα δηλαδή έχει ακόμα μια δημοφιλία. Στόχος είναι να συγκεντρώσουν $25 εκατομμύρια για να τα δώσουν στον Biden για την προεκλογική του εκστρατεία. Θα γίνει στο Late Show Stephen Colbert, θα γίνει στη Νέα Υόρκη με συντονιστή τον παρουσιαστή του Late Show αργά το βράδυ, όπως είναι εδώ ο δικός μας ο Αρναούτογλου, ο Stephen Colbert. Θα γίνει στο Radio City Music Hall και καλλιτέχνες Queen Latifah, Lizzo, Ben Platt, Cynthia Erivo και Lea Michele. Κανέναν δεν ξέρω. Πρέπει να ανησυχώ μάλλον, Τι θα κάνουμε, δεν μπορώ να καταλάβω. Πρόσφατες δημοσκοπήσεις του Reuters ύψος δείχνουν το ποσοστό αποδοχής του στο 40% του Biden και είναι δύσκολη η κούρσα, λένε. Τα εισιτήρια της εκδήλωσης, κρατηθείτε, κοστίζουν από $250 μέχρι $500,000. Αναμένονται 5.000 άτομα, δεν θα τη δείξουν από την τηλεόραση για να πάει ο κόσμος. Ποιος θα πληρώσει 500.000 τώρα για ένα... Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Ο Τραμπ πάντως λέει. Ο Τραμπ χρησιμοποίησε την εκδήλωση του Biden με Ομπάμα και Κλίντον για να απευθυνθεί στους υποστηρικτές του. Προσέξτε τι είπε. Το καρτέλ Ομπάμα-Κλίντον πιστεύει ότι θα μας νικήσει αύριο, ενώ έχω κάτι που ποτέ δεν θα... Ενώ εγώ, λέει, έχω κάτι που ποτέ δεν θα έχουν. Εννοώντας τους υποστηρικτές του. Είναι και λίγο λαϊκίστικο αυτό. Που ήταν παρόντες εννοώ. Ο Μπλίνκεν πηγαίνει στη Γαλλία, θα συναντηθεί με τον Μακρόν. Ο Μπλίνκεν υπόψη ότι είναι γαλλομαθής, έτσι. Μιλάει, λέει, άπτεστα γαλλικά. Θα συναντηθεί με τον Μακρόν, όπως μας είπε ο Μάθιου Μίλλερ. Στο Παρίσι, ο Υπουργός Εξωτερικών θα συναντήσει τον Γάλλο πρόεδρο Εμμανουέλ Μακρόν για να συζητήσουν για την υποστήριξη στην Ουκρανία και για τις προσπάθειες να αποφευθεί μια κλιμάκωση της σύγκρουσης στη Γάζα. Δήλωσε στον τύπο ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ, Μάθιου Μίλλερ. Στη συνέχεια θα μεταβεί στις Βρυξέλλες για να μετάσχει σε συνεδρίαση των ομολόγων του στο ΝΑΤΟ με την ευκαιρία της 75ης επετείου της ίδρυσης της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας στις 4 Απριλίου. Πρόσθεσε ο Μίλλερ. Θα συναντηθεί επίσης και με τον Πασινιάν, που εκεί παίζονται πολλά παιχνίδια. Πάμε, βαδίζουμε προς το τέλος. Να περάσουμε τώρα στο τελευταίο θέμα, που παρότι ο πόλεμος στο Ισραήλ στη Γάζα είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα παγκόσμιας σημασίας, όμως θεωρώ ότι
το πιο σημαντικό μέτωπο από όλα αυτή τη στιγμή είναι το μέτωπο της Ουκρανίας. Γιατί υπάρχει ο κίνδυνος της κλιμάκωσης και της εμπλοκής και του ΝΑΤΟ, γιατί βλέπετε τι γίνεται, τα λέμε εδώ πέρα κάθε μέρα. Πάμε να δούμε τώρα τι λένε οι Ρώσοι για την επίθεση, τι λένε και οι Ουκρανοί και οι άλλες πλευρές. Εννοώ για το μακελιό που έγινε στη Μόσχα. Εξαιρετικά δύσκολο να πιστέψουμε ότι το Ισλαμικό κράτος θα είχε τη δυνατότητα να πραγματοποιήσει την επίθεση στην αίθουσα συναυλιών της Μόσχας, είπε η Ζαχάροβα. Ρώσοι αξιωματούχοι έχουν επανειλημμένα αμφισβητήσει στους ισχυρισμούς των μυστικών υπηρεσιών της Δύσης ότι το Ισλαμικό κράτος ευθύνεται για την επίθεση, παρότι και η ίδια οργάνωση ανέλαβε την ευθύνη. Ενώ οι Ρώσοι λένε ότι η Ουκρανία βρίσκεται πίσω από την επίθεση. Η Ζαχάροβα δήλωσε ότι η Ρωσία είναι ευγνώμων για τις δηλώσεις συμπαράστασης και συμπάθειας που έλαβε από όλο τον κόσμο μετά την τρομοκρατική επίθεση της περασμένης Παρασκευής. Παρόλο που μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν τα κατάλληλα πιστήρια, δεν παρουσίασαν κανένα στοιχείο, ο επικεφαλής της Υπηρεσίας Ασφάλειας της Ρωσίας, FSB, της Εσωτερικής Ασφάλειας, Αλεξάνδερ Μπορτνίκοφ, βάζει στο κάδρο, εκτός από την Ουκρανία, τις ΗΠΑ και τη Βρετανία. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν δείχνει με το δάχτυλο την Ουκρανία μετά τις τελευταίες δηλώσεις τη Δευτέρα, ενώ το Κίεβο αρνείται τις ρωσικές κατηγορίες για ανάμειξη στην επίθεση. Τα ψέματα διαδίδονται από επίσημα χείλη από τον γραμματέα του Συμβουλίου Ασφάλειας της Ρωσίας Νικολάη Πατρούσεφ και μετά από τον διευθυντή της FSB Μπορτνίκοφ, ανέφερε σε ανάρτησή του ο Μιχαήλο Ποντόλιακ, σύμβουλος του Ζελένσκι. Από την άλλη πλευρά, ο Κιρίλ Μπουντάνοφ, ο άνθρωπος που με βάση δημοσιεύματα και αναφορές από την Μόσχα θεωρείται ότι αυτός ήταν ο χειριστής ενός Τσετσένου, ο οποίος αυτός Τσετσένος έχει πάρει ουκρανική υπηκότητα, πολεμούσε στο πλευρό των τζιχαντιστών εναντίον του Άσαντ στο Ιτλίμπ και σε άλλες περιοχές της Ρωσίας, μετά ήρθε στην Ουκρανία και αυτός ήταν ο συντονιστής όλης της επιχείρησης, λένε οι Ρώσοι. Και αυτός τον διαχειρίζεται τον χειρίζεται, όπως λέγαμε και στην παλιά γλώσσα, ο Μπουντάνοφ, ο διοικητής των υπηρεσίας στρατιωτικών πληροφοριών της Ουκρανίας. Λέει λοιπόν ο Μπουντάνοφ, η Ρωσία ήξερε εδώ και ένα μήνα για επικείμενη τρομοκρατική επίθεση. Το γνώριζαν τουλάχιστον από τις 15 Φεβρουαρίου. Η Ρωσική Ομοσπονδία γνώριζε για το σχέδιο. Μάλιστα η πληροφορία αυτή πέρασε μέσω του σταθμού πληροφοριών που έχουν οι Ρώσοι στη Συρία. Πέρασε στη Μόσχα. Από εκεί προωθήθηκε στη Μόσχα. Επομένως, δεν θα πρέπει να λένε παραμύθια ότι όλα αυτά έγιναν με ένα περίεργο τρόπο από το πουθενά, δήλωσε ο Μπουντάνοφ. Πάντως ο Μπουντάνοφ, χωρίς να παρουσιάσει στοιχεία για να στηρίξει τους ισχυρισμούς του, υποστήριξε ότι η Ρωσία γνώριζε από πού θα προερχόταν οι μαχητές και από ποιες χώρες θα περνούσαν για να φτάσουν στη Ρωσία. Υπάρχει και η εκδοχή ότι υποτίμησαν την κλίμακα αυτού που θα συνέβαινε. Αυτά από το CNBC. Τώρα, φαίνεται ότι η καταστροφή μέχρι στιγμής οι Ρώσοι, νομίζω ότι το έχουν δεχθεί και οι Ουκρανοί, έχουν καταστρέψει τρεις πυροβολαρχίες Patriot. Και αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι ότι έχουν ενταθεί οι βομβαρδισμοί, είτε με βαλιστικούς πυράβλους, είτε με μία παδρομένα, είτε με υπερηχητικούς πυράβλους, και έχουν αυξηθεί και οι απώλειες. Και επειδή δεν είναι και σε καλή κατάσταση οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις, υπάρχει, με ένταση ζητούν οι Ουκρανοί από τη Δύση, φέρτε μας αντιαεροπορικά όπλα. Μας αφορά και εμάς αυτό, έτσι, για να δούμε. Αντιαεροπορικά μέσα ζήτησε εκ νέου σήμερα το Κίεβο από τη Δύση κατά τη διάρκεια της έκτακτης συνόδου του Συμβουλίου του ΝΑΤΟ με την Ουκρανία, μετά το κύμα των ρωσικών πυραυλικών υποθέσεων σε κρίσιμη σημασίας ενεργειακές υποδομές, ανέφερε η Ουκρανική αποστολή στο ΝΑΤΟ. Είχαμε αποστολές, διακοπές ρεύματος κτλ. Η Ουκρανική αποστολή δήλωσε στην πλατφόρμα X ότι ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας Ρουστέμ Ουμέροφ, πράκτορας της Τουρκίας αυτός, γράψτε το, ενημέρωσε τους εταίρους μετά τις επιθέσεις, παρατηρώνοντάς τους να παράσχουν περισσότερο εξοπλισμό για να αντιμετωπίσουν επερχόμενες επιθέσεις. Η Μόσχα περιέγραψε τις πρόσφατες επιθέσεις ως μέρος μιας σειράς επιθέσεων αντιπύρων για τις επιθέσεις που πραγματοποίησε το Κίεβο σε περιοχές της Ρωσίας
και έτσι αύξησε τη χρήση των βαλιστικών πυράβλων που είναι δύσκολο να αναχαιτιστούν, των υπερηχητικών πυράβλων. Το Economist. Το Κίεβο φοβάται ότι η σημερινή γραμμή του μετώπου θα αποτελέσει τη νέα συνοριακή γραμμή με τη Ρωσία. Βάσει του δημοσιεύματος, εάν συμβεί κάτι τέτοιο, τότε η Ουκρανία θα χάσει το 1/5 των εδαφών της και το μεγαλύτερο μέρος της πρόσβασής της στη θάλασσα. Η Ουκρανία έχει καθυστερήσει να ενισχύσει η Ουκρανία έχει αρχίσει καθυστερημένα να ενισχύει τις αμυντικές γραμμές. Να σας πω τι έγινε. Ό,τι έκαναν οι Ρώσοι με την τριπλή γραμμή άμυνας, τώρα κάνουν οι Ουκρανοί για να αντιμετωπίσουν ενδεχόμενη επίθεση της Ρωσίας. Κάνουν δηλαδή αμυντικές γραμμές. Που σημαίνει ότι εκεί αν παγώσει ο πόλεμος, αυτά θα είναι και τα σύνορα, λέει το Economist. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, ο Ζελένσκι φοβάται ότι η συνοριακή αυτή γραμμή θα αποτελέσει τη βάση των μελλοντικών ειρηνευτικών διαπραγματεύσεων. Όπως αναφέρεται, σε περίπτωση που οι Ρώσοι επιτεθούν, οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις είναι απίθανο να μπορέσουν να διατηρήσουν τις θέσεις τους. Ο Ουκρανικός στρατός έχει αποδυναμωθεί και μεταξύ άλλων να αντιμετωπίζει έντονη έλλειψη πυρομαχικών, ενώ ο Ρωσικός στρατός έχει τεράστια αποθέματα σε αντίθεση με τον Ουκρανικό. The Times, Αγγλία. Οι Ουκρανοί οδεύουν προς μια καταστροφική ήττα και η Δύση εξετάζει τα χειρότερα σενάρια. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, η δεσμενής κατάσταση στο πεδίο της μάχης για το Κίεβο αναγκάζει τη Δύση να προετοιμαστεί για μια καταστροφική ήττα των Ουκρανικών δυνάμεων που δεν διαθέτουν όπλα και πυρομαχικά. Είπαν ότι ελπίζουν ότι η αντεπίθεση κάτι θα κάνει, δεν έκανε. Αναφέρεται στα προβλήματα. Οι κυβερνήσεις που υποστηρίζουν πιο έντονα την Ουκρανία είναι ξεκάθαρα ανήσυχες και εξετάζουν τα χειρότερα σενάρια, λέει το δημοσίευμα. Όπως αναφέρεται, ένα εφιαλτικό σενάριο θα ήταν η επανάληψη των γεγονότων του πρόσφατου παρελθόντος, όταν οι Ρώσοι έσπασαν τις γραμμές στο νότο και στα ανατολικά. Φοβούνται προέλαση της Ρωσίας. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανέφερε ότι εξακολουθούν οι ρωσικές δυνάμεις να βελτιώνουν τις θέσεις τους κατά μήκος της πρώτης γραμμής. Επίσης, κατέστρεψαν οι Ρώσοι το 5ο αμερικανικό άρμα μάχης Abrams από τα 31 που έδωσαν οι Αμερικανοί. Ο εχθρός έχασε έως και 95 στρατιώτες, 3 άρματα μάχης, συμπεριλαμβανομένο ενός Abrams, 2 οχήματα μάχης πεζικού, 9 αυτοκίνητα καθώς και 2 αμερικανικής κατασκευής, οβιδοβόλα Mi 777 και 2 πυροβόλα D30, λέει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Ότι αυτά έγιναν στις περιοχές του Ντονέτσκ, αναφέρει 3 περιοχές. Ο Πούτιν: δεν σκοπεύουμε να επιτεθούμε σε καμία χώρα του ΝΑΤΟ, αυτό είναι απλώς μια ανοησία. Αν δώσουν τα F-16 οι δυτικοί δεν θα αλλάξει τίποτα, εμείς θα τα καταρρίψουμε. Εάν απογειώνονται από αεροδρόμια χωρών του ΝΑΤΟ, είναι νόμιμοι στόχοι, εμείς θα τα πλήξουμε. Αυτό αν θεωρηθεί επίθεση από το ΝΑΤΟ, τότε έχουμε πόλεμο ΝΑΤΟ-Ρωσίας. Δεν έχουμε επιθετικούς σκοπούς προς τις χώρες αυτές, είπε ο Πούτιν, ότι μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, λέει, το ΝΑΤΟ έχει επεκταθεί και έφτασε κοντά στα σύνορά μας, όμως εμείς δεν έχουμε επιθετικούς σκοπούς προς αυτές τις χώρες πρώην Σοβιετικής Ένωσης που έγιναν μέλη του ΝΑΤΟ. Η άποψη ότι θα επιτεθούμε σε κάποια άλλη χώρα, την Πολωνία, τις χώρες Βαλτικής και την Τσεχία, είναι εντελώς ανόητη. Είναι απλώς ανοησία. Θα καταστρέψουμε τα F-16 όπως σήμερα καταστρέφουμε τα άρματα μάχης, το εθωρακισμένα οχήματα και άλλον εξοπλισμό πυροβόλα που στέλνουν οι δυτικοί, θα καταστρέψουν και τα F-16. Φυσικά, αν χρησιμοποιηθούν από αεροδρόμια τρίτων χωρών, γίνονται νόμιμοι στόχοι όπου και αν βρίσκονται τα αεροδρόμια. Ο Σρέντερ κάλεσε τη Δύση στην ουσία να συνομιλήσει με τον Πούτιν για να βρουν μια λύση στον πόλεμο στην Ουκρανία. Ο Σρέντερ δουλεύει στην εταιρεία που διαχειρίζεται τους αγωγούς Nord Stream και διετέλεσε καγκελάριος στη Γερμανία με το S5 1998-2005. Ο Σεργέι Ναρίσκιν
διευθυντής της Ρωσικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, Κατασκοπίας δηλαδή, της SVR, επισκέφτηκε την Βόρεια Κορέα και συνεργάστηκε με τον Υπουργό Κρατικής Ασφάλειας Ri Chang-dae. Δεν μπορώ να καταλάβω τι δουλειά έχει εκεί και πώς και τι. Αναφέρονται εκτεταμένες επιχειρήσεις συλλογής πληροφοριών και κατασκοπίας των ρωσικών υπηρεσιών στην Πολωνία, στην Ολλανδία και στην Τσεχία. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν είχε σειρά συνομιλιών με προέδρους χωρών της Κεντρικής και της Δυτικής Αφρικής, οι οποίοι κατέλαβαν την εξουσία με στρατιωτικό πραξικόπημα, με χούντα. Και μιλάμε για τον πρόεδρο του Μαλί, τον Ασίμι Γκόιτα, του Νίγερα, που είναι ο Τιάνι, πώς το λέμε, του Μπουρκίνα Φάσο και τη Δημοκρατία του Κονγκό. Αυξάνει την επιρροή της η Ρωσία στην Κεντρική και τη Δυτική Αφρική, εκεί που μειώνεται η επιρροή που ασκούσε η Γαλλία και οι ΗΠΑ. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Προσοχή στα δύο πρώτα θέματα που αναφέραμε. Πώς ανοίγει η πόρτα του Λευκού Οίκου για τον Ερντογάν. Και αυτό πρέπει να καθίσουμε και να κάνουμε την αυτοκριτική μας εκεί στο Υπουργείο Εξωτερικών και στο Μαξίμου, αλλά και στα άλλα κόμματα. Λοιπόν, καληνύχτα.